Λόπουλος Μιχάλης, Ζάρας Χρήστος, Κιουβάς Γιώργος και Μοσχοβής Σταύρος. Ρε Μπουσί, κάτω λίγο να κατάω κάτω το κινητό. Συλλογισμένος είναι. Βάζει, ζέσταμα ρε. Χωρίς ζέσταμα θα πει. Έχει οπαδούς, πάμε! Ρε φίλε, από εδώ δεν μπορώ να το πάμε, Αμύρ! Πρώτος γύρος. Μπράβο, Αμύρ! Μόνο ευθεία πάρα! Ωραίος, Αμύρ, ωραίος! Το σκύλο! Έλα, Αμύρ! Τι κάνει, ρε Ζιγκάρ! Και low, φωνάστε το low! Μπράβο! Δώσε και λέω Αμύρ. Μέσα του ρε, Εσύ, πες. Μπράβο, Αμύρ! Κι άλλο, έτσι, αυτό είναι. Έλα, Αμύρ. Πάμε, ρε. Πάμε. Η Νίκα, έλα, Αμύρ! Πάμε, Αμύρ! Τι έπαθε, ρε, Έλα, Αμύρ. Πες, ρε. Τελειώνει. Μπράβο, Αμύρ! Ωραίος, ρε, ωραίος! Κάτσε, φανεί πιο πίσω. Πάμε, Αμύρ, δυνατά έτσι. Έλα, δασκαλός. Φανούλα, κάτσε κάτω, αγάπη μου. Φανή, κάτσε κάτω. Ο κ. Κουστρίνας, στην γραμματεία του Λίκ, παρακαλώ. Πάμε, Αμύρ! Δεύτερος γύρος. Έλα, ρε. Πάντα. Direct δώσε! Έλα, Αμύρ, ξύπνα! Τι έγινε τώρα? Ψηλά χέρια. Σήκω στα χεράκια σου.
Σήκωσε τα χέρια. Μπορείς, πάμε, μπορείς. Δώσε ένα low. Πάμε. Κι άλλο Αμύρ. Τι κάνεις? Όχι γόνατο. Ζήλεψε. Έλα Αμύρ, εσύ πρώτος. Δώσε ένα low. Έλα ρε Αμύρ. Δεν πειράζει, καλό. Μίλα, πού να σε πειράζει? Όλοι φωνάζουν. Στη δικιά σας διάλεκτο, τι να σου πω? Τι έγινε? Παίξε χέρια Αμύρ, χέρια. Και λέω δυνατά, πάμε. Έλα, πάμε. Πάει αγώνα τώρα, τι κάνει? Ωραίος! Άπερκατ από κοντά! Τι είναι αυτός ρε? Πάμε Αμύρ, πάμε, ωραία! Ωραίο, κι άλλο! Hello! Ψηλά χέρια! Ψηλά τα χέρια! Φωνάζε του ψηλά τα χέρια, δεν τα κατεβάζει. Κι άλλο! Πάμε Αμύρ! Ωραίος, ωραίος! Ωραίος, θα το βγάλει, έλα. Πολύ καλός, πολύ καλός. Φοβάται ο άλλος. Φοβάται, δεν το κοιτάει. Παρακαλώ οι θεατές να απομακρυνθούν από τις γωνίες, γιατί δεν βλέπουν οι κριτές. Πάμε Αμύρ! Τελευταίος γύρος είναι! Έλα Αμύρ, ψηλά τα χέρια να κρατάς! Δεν πειράζει. Πάμε Αμύρ! Έλα, εσύ! Γωνία, γωνία! Ρε Αμύρ, κοίτα, αυτά ευθεία και συναντάμε μπροστά, έτσι. Βάλε και λόγο. Το ίδιο, Πάμε Αμύρ, πάμε ψηλά κεράκια! αυτό είναι μωρέ. Μπράβο! Ψηλά τα χέρια σου! Πάει για MMA, Εσύ, κοίτα, πήγε. Πάμε, μπορείς! Πάμε, εσύ είσαι. Αυτό! Ψηλά χέρια! Πες σου ψηλά χέρια! Ανεβάσε τα χέρια. Δώσε direct! Ωραίος! Τόλιο δεξί! Θέλει ένα τόλιο δεξί από κοντά. Πάμε Αμύρ! Φούτια! Φούτια Αμύρ! Έλα, Αμύρ! Ψηλά! Το ίδιο, εσύ. Ρε μαλάκα, δεν είναι Αλβανός. Αυτό! Δεν πειράζει! Ψηλά χέρια και direct! Πάμε, έλα, μπορείς! Πίεσε λίγο. Πίεσε! Τα κυριακάκια. Πάμε Αμύρ! Ψηλά χέρια! Δώσε direct! Τι κάνει ρε! Ωραίος, ωραίος! Τρελός σκύλος! Μπράβο ρε! Μπράβο, καλός! Τι είναι ρε! Ουκρανός είναι, τι είναι! Ιράν, μα και αυτός ποιος άγωνας είναι. Καλά, έκαμε τα βιντεογραφία, δεν σου Το άλλο δεν κάνει μαλάκα. Καλός ρε! Άλλο μάλλον. Αυτός είναι Καλά και εμείς κάτω από κερκίδα δυνατή. Κερκίδα δυνατή λέω.
Exit, δεν ξέρω. Νικητής του αγώνα, διπής της κόκκινης βανίας, Αμύρ Ανατολικού, Μονομάης Παρτίδας.